Έχεις κάτι την μπανάνα, τρως μπανάνα. Όχι, δεν θέλω μπανάνα. Τι θέλεις? Νερό, ένα νερό. Όχι παγωμένο. Έξω, από έξω. Πάρ' το ένα νερό εμένα. Πονάω πολύ. Πολύ πονάει, Είναι, κοίτα, πολύ έτσι. Έχει Ναι, μεγαλώσει, ναι, ναι. κάνω. Πήγαινε σπίτι, ύπνο, έχει σπίτι. Πρέπει να πάω δόκτωρε. Δόκτωρ. Είναι σωτηρία νοσοκομείο. Εντάξει. Μεσογείο. Εντάξει. Με το ταξί πολύ χρήμα. Μμμ. Πάω σε κοινωνία.